παιδιά, Νέρσπουλ εδώ. Δεν ξέρω αν είδατε στο Facebook page που έγραψα πώς θέλετε να σας φωνάζω. Οι περισσότεροι γράψατε να σας φωνάζω κεφτέδες. Δεν ξέρω αν αρέσει στους περισσότερους από εσάς, αλλά τι να πω, τι λέτε, κεφτεδάκια. Τέλος πάντων, εσείς θα είστε οι κεφτέδες και εγώ θα είμαι το μεγάλο χοντρό μπιφτέκι. Πλάκα είναι καλό. Τέλος πάντων, το καλοκαίρι έχει μπει, ο υδράγιος χτυπάει 40 κάθε μέρα. Οπότε η λύση είναι να πάμε για μπάνιο. Προετοιμαζόμαστε πολύ καλά για να πάμε για μπάνιο, για να είμαστε έτοιμοι για αυτό που θα συναντήσουμε. Βασικά για τους ανθρώπους που θα συναντήσουμε εκεί πέρα. Ας ρίξουμε μια ματιά στο ποιοι είναι αυτοί που θα συναντήσουμε στην παραλία και πώς θα τους ξεχωρίσουμε. Αυτός ο τύπος σκάει στην παραλία μόνο τον απαραίτητο εξοπλισμό μαζί με τους φίλους του ή και μόνος. Και όταν λέω όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό, καμιά 20 ρακέτες, μπαλάκια που δεν απορροφούν νερό για να μην τους χαλάσει το παιχνίδι. Και πώς θα ξεχωρίσει αυτόν τον τύπο από το χαρακτηριστικό ήχο που κάνουν οι ρακέτες του. Τα κατούκα. Δεύτερη κατηγορία είναι ο σφίχτης ή αλλιώς βάλε λάδι και έλα βράδυ. Είναι ο γνωστός τύπος που τον έχουν φάει όλα τα γυμναστήρια, γραμμωμένος, six pack και έτσι, με ανοιχτές πλάτες σαν εμένα, κάτι χέρια κουπιά γραμμωμένα, τα πάντα όλα και κάθε κίνησή του είναι μελετημένη ώστε να αντικρύεται η γράμμωσή του όλο και περισσότερο. Και πώς θα τον αναγνωρίσεις εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο, απλά θα έχει αδειάσει ένα ολόκληρο μπουκάλι baby oil πάνω του ώστε να πάρει το κατάλληλο χρώμα. Η επόμενη κατηγορία είναι μία που την έχουμε ζήσει όλοι μας. Είναι ο γνωστός οικογενειάρχης. Είναι ο κλασικός Έλληνας πατέρας που καταφθάνει με το αμάξι με όλη την οικογένεια μέσα και τα παιδιά, συνοδευόμενος από την γυναίκα του και έχει φέρει όλο τον εξοπλισμό μαζί του, παστές καρέκλες, ψυγιάκια για φαγητό, μπύρες, τα πάντα και πολύ δύσκολα αφήνει τη θέση του για να βουτήξει στην παραλία. Και το πιο γνωστό χαρακτηριστικό του είναι αυτή η τρομερή φωνή που βάζει κάθε 5 λεπτά για να φωνάζει στα παιδιά να μην πάνε στον ήλιο, να αφούν να φάνε κτλ. Ξέρετε εσείς. Η επόμενη κατηγορία είναι η κατηγορία που όλοι σας την έχετε δει. Είναι η γνωστή γκόμενα που κάθεται όλη την ώρα στην παραλία για να πάρει το σωστό χρώμα το οποίο θέλει, την οποία αποκαλούμε μαύρη γαζέλα ή αλλιώς αραπίνα. Ξέρετε μωρέ από το αράπης είναι το δικό της. Έχει ξεκινήσει να κάνει μπάνιο από τον Μάιο για να πετύχει το τέλειο χρώμα. Και χρησιμοποιεί για κάθε μέρος του σώματός της άλλο αντιλιακό. Και πώς θα την ξεχωρίσει στην παραλία, μα φυσικά θα είναι πολύ εύκολο. Γιατί ανάμεσα σε 1000 άτομα θα είναι αυτή η οποία θα είναι μια κινούμενη μουτζούρα. Και τέλος, περνάμε στη τελευταία κατηγορία, η οποία είναι το ζευγαράκι. Μπορεί να είναι ο τύπος και τύπισσα, ή τύπος και τύπος, ή τύπισσα και τύπισσα. Όπως να είναι. Και σκάνε στην παραλία χεράκι, πάνε στο πιο απομακρυσμένο μέρος, απλώνουν μια πετσέτα που μπορεί να είναι και 3 μέτρα και απλά κάθονται. Και ζουνε τον έρωτά τους. Απλώνει ένα στον άλλον τον αντιλιακό με αισθησιακό τρόπο και ποτέ δεν αφήνει ένα στο χέρι του άλλου. Ακόμα και όταν κάνουν μπάνιο χεράκι. Και θα τους ξεχωρίσεις εκτός αν κολλήσεις τα μέλια. Αλλά τέλος πάντων, παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like στο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου και αν θέλετε αφήστε ένα comment από κάτω. Και ελπίζω να είστε όλοι πολύ καλά και να έχετε ένα καλό καλοκαίρι μέχρι την επόμενη εβδομάδα που θα βγάλω κι άλλο βίντεο. Αλλά τέλος πάντων, τα λέμε παιδιά, γεια!